coming out. Not kidding me. Pappy's gonna laugh. I think we need to go out now. I will do. We'll do one more. Άνοιξε λίγο. Αυτό τι να σου πω. Έστω, να κάνει έστω λίγο. Έστω μια ακτίδα. Μια χαρά είναι. Αφού έχουμε πρόβλημα να κάνουμε τις εσωτερικές τώρα. Ναι, πάρα πολύ φωτεινό. Θα πάει στην Παρθενόπολη, θα είναι πολύ λίγο. Να κάνουμε πάει απ' έξω από το πλαγιά κάτι ξέρεις να κάνει σκοτεινιές. Είσαι στην κουρτίνη λίγο πάνω. Μα, Αφήστε ένα τετράγωνο μόνο.